περί πράγματος ούτε στη συχρία μη έριζε και εν κρίση αμαρτωλών μη συνέδρευε. Δηλαδή, για ζητήματα που δεν σε αφορούν μη φιλονικείς, και στις δε αντεκλήσεις και δίκες των αμαρτωλών μην ανακατεύεσαι, μην μπερδεύεσαι, μη συνέδρευε. Είναι πολύ σοφή αυτή η θέση αυτού του χωρίου. Πράγματι, αν επιθυμούμε να διατηρούμε την ειρήνη της ψυχής μας, δεν πρέπει να λογομαχούμε για πράγματα που δεν μας αφορούν. Γιατί να λογομαχούμε? Βέβαια, μένει τώρα η θέση, η υπόνοια, ότι τότε για πράγματα που μας αφορούν πρέπει να λογομαχούμε. Όχι, όχι, μάλιστα εδώ να διορθώσω κάτι, όχι να διορθώσω, αλλά με την ευκαιρία αυτής της διατυπώσεως, όταν σας είχα πει ότι όλα τα φτιασίδια είναι υποφερτά στο πρόσωπο της γυναίκας, αλλά εκείνο που δεν είναι υποφερτό είναι το μελάνωμα των ματιών της, το βάψιμο των ματιών. Δεν εννοούσα ότι μπορεί μια κυρία να βάφεται, αλλά να μη βάφει μόνο τα μάτια της. Να, ίδια διατύπωση βλέπετε και εδώ. Ίδια διατύπωση. Εννοούσα ότι κάθε βάψιμο δεν είναι καλό, αλλά εκείνο που είναι ανυπόφορο είναι το βάψιμο των ματιών. Έτσι σας έλεγα μια προπερασμένη φορά. Έτσι λοιπόν και εδώ. Δεν σημαίνει ότι δεν θα λογομαχώ για πράγματα που δεν με ενδιαφέρουν, ενώ για πράγματα που με ενδιαφέρουν θα πρέπει να λογομαχώ. Όχι. Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι ο χριστιανός πρέπει να είναι άμαχος, να μην μάχεται. Δούλων Κυρίου, έτσι λέγει, ου δι μάχεσθε. Δεν πρέπει να μάχεται ο δούλος του Θεού. Να φωνάζει, λέω, μάχεσαι, να κάνει κινήσεις. Δεν είναι σωστό, έτσι λέγει. Πάντως, τα πιο πολλά μας ενδιαφέροντα, δυστυχώς, αγαπητοί μου, στρέφονται σε πράγματα που δεν μας ενδιαφέρουν, ουσιαστικά. Και πολλές φορές αισθάνομαι να λογομαχούμε για αυτά ακριβώς που δεν μας ενδιαφέρουν. Πράγματα που αφορούν τους συγγενείς μας, τους γείτονές μας. Αυτό γίνεται πολλές φορές και ένα διεθνές κοτσομπολιό. Δεν είναι μόνο στα στενά όρια ενός κοτσομπολιού της γειτονιάς. Για πρόσωπα και πράγματα. Έτσι μας ενδιαφέρουν οι ηθοποιοί, μας ενδιαφέρουν πώς παντρεύονται και πώς χωρίζουν και πώς πάλι ξαναπαντρεύονται. Μας ενδιαφέρει το ποδόσφαιρο, φωνάζουμε, μαλώνουμε για το ποδόσφαιρο, όχι η δική μου ομάδα, όχι η δική σου ομάδα. Μιλάμε για τα ρεκόρ, πάσης φύσεως ρεκόρ σε οτιδήποτε, για να μην κάνω πολυλογία. Και μαλώνουμε πάνω σε αυτά. Για τις μάρκες των αυτοκινήτων, για τις μάρκες των αεροπλάνων, για τις μάρκες των ρούχων που φοράμε. Γιατί, για ποιο λόγο? Γιατί να μαλώνουμε για όλα αυτά? Ποιος είναι ο λόγος? Πάντως, στην εποχή μας πρέπει να σας πω ότι όλα αυτά έχουν αναχθεί σε μια περιοπή. Και η νοσηρά περιέργεια και αυτή έχει αναχθεί σε περιοπή, όπως και το κοτσομπολιό, αυτό το κοινωνικό κοτσομπολιό που αφορμή δίνουν πολλές φορές οι εφημερίδες ότι στον τάδε χορό η κυρία τάδε αυτό φορούσε και λοιπά και λοιπά, και γίνεται όλο αυτό το κοτσομπολιό. Δεν νομίζετε, αγαπητοί μου, πως μια τέτοια περιέργεια είναι νοσηρά? Και την τροφοδοτούν, σας είπα, αυτήν την νοσηρά περιέργεια τα νοσηρά έντυπα, όπως η δεύτερη συνήθως σελίδα των εφημερίδων, δεύτερη λογαριάζοντας τις μεγάλες σελίδες. Τώρα δεν ξέρω πού βρίσκονται αυτά. Μετά είναι οι νοσηρές ταινίες που προσφέρουν πολλά βρώμικα πράγματα, η νοσηρή τηλεόρασης, διότι προσφέρει και αυτή όχι λίγα βρώμικα πράγματα. Έτσι όλο το ενδιαφέρον δυστυχώς των ανθρώπων εξαντλείται σε τέτοιες ρηχότητες. Ο άνθρωπος, ο βαθύς, η εικόνα του Θεού εξαντλείται σε τόσο ανόητα και ρηχά πράγματα. Ας μάθουμε κάποτε, αγαπητοί μου, να επιλέγουμε τα ενδιαφέροντά μας από τους χώρους της σοβαρότητος αλλά και της αληθινής ωφελίας και σε ό,τι αφορά τη σωτηρία μας. Και να μην πηγαίνουμε να ανακατευόμαστε με πράγματα τα οποία είναι βρώμικα. Γιατί όποιος λέει ανακατεύεται με τα πίτουρα, τον τρώνει οι κότες.
με την ευκαιρία αυτής της προτάσεως ότι να μην μαλώνεις για πράγματα που δεν σε αφορούν, επιτρέψατε μου να κάνω μία μικρή έτσι παραλλαγή. Αντί να βάλω μη έριζε, δηλαδή μη μαλώνεις, να βάλω, σας είπα, φεύγω από το θέμα μου τώρα λιγάκι, δεν πειράζει, από σκοπού. Να βάλω μη αγόραζε. Μη έριζε, όχι λοιπόν μη έριζε, μη αγόραζε. Θα ξαναπώ πάλι την πρόταση. Περί πράγματος ου ουκέστηση χρία, μη αγόραζε. Πράγματα που δεν σου χρειάζονται, μη τα αγοράζεις. Ξέρετε ότι εδώ θα έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε, γιατί η εποχή μας, η ευδαιμονιστική, μας σπρώχνει να αγοράσουμε και να αγοράσουμε πολλές φορές πράγματα τα οποία δεν είναι της αμέσου ανάγκη μας. Βέβαια, όλα αυτά τα μη απαραίτητα πράγματα που πολλές φορές αποτελούν και διάκοσμον, όπως πάρετε παράδειγμα τα Χριστούγεννα. Φτιάχνουμε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο, βάζουμε εκεί, βάζουμε και τι βάζουμε, ή διακοσμούμε όλο το σπίτι μας, και όταν τελειώσει το 12ήμερο των Χριστουγέννων, συνήθως όλα αυτά πάνε στα σκουπίδια. Και είναι χαμένα λεφτά. Είναι χαμένα λεφτά, πραγματικά. Ας το προσέχουμε. Μέχρι οποιαδήποτε σκεύη ή ρούχα ή οτιδήποτε ή έπιπλα αγοράζουμε, τα οποία δεν είναι της αμέσου ανάγκης. Θα πάρουμε μόνο εκείνα τα οποία χρειαζόμαστε. Και πάντα μόνον ό,τι χρειαζόμαστε. Γιατί είναι γνωστό ότι τα χρήματα όλα καταναλώνονται σε άχρηστα πράγματα. Δεν μένουν περιθώρια μετά να κάνουμε ελεημοσύνη, αλλά ακόμα και μια οικονομία για να φτιάξουμε κάτι άλλο. Ας πούμε ένα σπίτι, δύο σπίτια ενδεχομένως, για τα κορίτσια μας που θα τα παντρέψουμε. Δεν ξέρω, κάπως έτσι. Και πολλές φορές βρισκόμεθα σε μια δύσκολη κατάσταση και λέμε να δεν έχουμε χρήματα, να δεν βγαίνουμε, και αναγκάζεται πολλές φορές και η γυναίκα να εργαστεί. Αν είχαμε έναν τρόπο να κρίνουμε και να επισημαίνουμε τι είναι χρήσιμο και τι δεν είναι χρήσιμο, τι απαραίτητο και τι απαραίτητο, τι άμεσα αναγκαίων και τι όχι άμεσα αναγκαίων, νομίζω ότι θα μπορούσαμε θαυμάσια να ρυθμίζουμε τα χρήματά μας και να μας φτάνουν και να μας περισσεύουν και να κάνουμε και μία μικρή οικονομία, μία μικρή αποταμίευση για κάτι ή για μια ανάγκη ή για κάτι που σας είπα για τα παιδιά μας. Και μην ξεχνάμε ακόμα ότι αυτή η οικονομία της υπερπαραγωγής, αυτή που επικρατεί σήμερα στον γνωστό μας λεγόμενον δυτικών κόσμων, και δυτικός κόσμος δεν είναι όρος γεωγραφικός, διότι η Ιαπωνία δεν είναι δυτικός κόσμος, έχει δημιουργήσει το φαινόμενο της υπερκαταναλώσεως. Πολύ παραγωγή, πολύ κατανάλωση. Πιο πολύ παραγωγή, πιο πολύ κατανάλωση. Αυτό όμως πού θα φτάσει? Κάποια στιγμή φτάνει σε ένα διέξοδο και έχουμε τις λεγόμενες οικονομικές κρίσεις που έχουν ένα παγκόσμιο χαρακτήρα. Και αυτές οι παγκόσμιες κρίσεις οικονομικές πολλές φορές φτάνουν να αποδιοργανώνουν και τις κοινωνίες. Γι' αυτό από το οικονομικό πρόβλημα φτάνουμε στο κοινωνικό πρόβλημα. Και δεν πρέπει αυτό ποτέ να το ξεχνούμε, γιατί δεν υπάρχει οικονομική ευστάθεια. Και όταν δεν υπάρχει οικονομική ευστάθεια, τότε έχουμε ή κοινωνικό πρόβλημα ή κοινωνικά προβλήματα. Θα μου πείτε εμείς, και γιατί είμαστε λες πάντρα μου, εμείς τι θα μπορούμε να κάνουμε αν είναι παγκόσμια φαινόμενα, πώς μπορούμε να κάνουμε? Καταρχάς βέβαια σας δίνω μια μαρτυρία που είναι χρήσιμο πράγμα, αλλά θέλετε και κάτι άλλο ακόμη, προσέξτε. Αν αυτό δεν είναι δυνατόν στην παγκοσμία αγορά, είναι πολύ δυνατόν στην οικογενειακή μας αγορά και στην οικογενειακή μας οικονομία. Όταν και ο σύζυγος και η σύζυγος ξέρουν να μετρούν όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως δηλαδή, τότε καταλαβαίνετε ότι δεν θα υπάρξει οικογενειακών, κοινωνικών δηλαδή πρόβλημα. Και αν το θέλετε, όταν βγαίνουμε στα πεζοδρόμια ή κάνουμε απεργίες ή κάνουμε συλλαλητήρια ή προβάλλουμε τη γροθιά μας, όπο, γιατί ο κόσμος έμαθε στον αιώνα μας να φθονεί και να μισεί. Να φθονεί και να μισεί. Γιατί? Γιατί υπάρχει οικονομική αστάθεια. Γι' αυτό το λόγο.
Άρα δεν είναι χωρίς σημασία, έστω κι αν αυτό σε μία μικρογραφία το πετύχουμε μέσα στο σπιτικό μας. Έχουμε όμως και μια άλλη περίπτωση που μπορούμε εκεί να μαλώνουμε. Ξαναγυρίζω τώρα στην κανονική γραφή του χωρίου και πράγματα για πράγματα που δημιουργούν μάχες και έρηδες είναι εκείνο που γράφει ο Απόστολος Παύλος στην Δευτέρα προς Τιμόθεον επιστολή του: «Μωράς δε και απαιδεύτους ζητήσεις παρετού, συζητήσεις ανόητες και απαίδευτες». Να παρετήσει. Ειδός ότι γεννώ συμμάχας, γνωρίζοντας ότι αυτά όλα γεννούν μάχες. Δούλων δε Κυρίου ουδή μάχεστε. Αυτό που σας είπα προηγουμένως. Δούλων Κυρίου, ο δούλος του Κυρίου δεν πρέπει να μάχεται. Αλήπιον είναι προς πάντας, αλλά πρέπει να είναι ήρεμος, πράος προς όλους και προς τους αντιδιατηθεμένους. Συνεπώς βλέπετε εδώ ότι υπάρχουν κάτι πράγματα που πρέπει να τα αποφεύγουμε, γιατί δημιουργούν μάχες. Τι είναι αυτές οι απαίδευτες συζητήσεις? Το λέει ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος. Είναι η ετεροδιδασκαλία, είναι οι γενεαλογίες, παίρνω όπως τα γράφει εκείνος, και οι μάχες οι νομικές. Ήταν κάποια πράγματα που απασχόλουν, αφορούσαν ιδιαίτερα στους Ιουδαίους που εστρέφονται γύρω από τα προνόμια των. Σε εμάς θα ήταν ανόητες συζητήσεις, πραγματικά και επικίνδυνες, που θα μπορούσαμε να μαλώνουμε για αυτές, όπως κάποια προνόμια του τόπου που κατοικούμε ή που γεννηθήκαμε. Ξέρεις ποια είναι η Αθήνα? Ξέρεις ποια είναι η Λάρισα? Α, να δεις τα τρίκαλα τι είναι. Όχι, αγαπητοί μου, όχι. Δεν είναι θέμα ούτε να μαλώνουμε ούτε εκεί που γεννηθήκαμε, ούτε εκεί που μένουμε. Ο κάθε τόπος έχει τα καλά του, αν θέλετε, και τα άσχημά του. Πολλές φορές μπορούμε να μαλώνουμε για τη γλωσσική διάλεκτον και να κοροϊδεύουμε τον άλλον ότι δεν ξέρει να μιλήσει, ενώ δεν είναι το θέμα εκεί. Κάποτε το πίστευα και εγώ αυτό, που μπορούσα κάποιον να κοροϊδέψω. Σας το λέω αλήθεια, διάλεκτοι της ελληνικής γλώσσης είναι πάρα πολλές, είναι ωραιότατες, δεν παρουσιάζουν αυτό που λέμε το χωριάτικο. Όχι, ποτέ δεν μπορούμε να το πούμε αυτό, είναι απλώς ένας άλλος τρόπος να ομιλούμε. Αυτό είναι, αν το δείτε γλωσσικά, αντικειμενικά, καθαρά, είναι ένας άλλος τρόπος, είναι ένας πλούτος της ελληνικής γλώσσης, ο οποίος δυστυχώς στον αιώνα μας πάει να ισοπεδωθεί, επειδή έχουμε τα μέσα ενημερώσεως, το ραδιόφωνο, τις κασέτες, τα τηλεόραση κτλ, που υπάρχει, θα λέγαμε, μία προφορά, ας πούμε η πρωταγουσιάνικη, και σιγά σιγά η προφορά του κάθε τόπου πάει να εξαφανιστεί. Είναι πολύ πλούτος, δεν θα ήθελα να πω πιο πολλά, είναι γλωσσολογικό το θέμα, είναι πολύ σπουδαίο. Περιπίνει κυπριακή διάλεκτος, διατηρεί το αρχαίο νι, εκείνο που λέμε σαν παροιμία, μεταθοτοποιείς, λέει, με το νι και με το σίγμα. Δηλαδή η κατάληξη λέγουσιν, το νι, λέγουσιν. Οι Κύπροι λοιπόν λένε αυτό το νι, για αυτούς θα ίσχυε λοιπόν το, με το νι και με το σίγμα. Και έχει μια ομορφιά, διότι μπορεί να γελάσουμε για μια στιγμή, αλλά είναι χαριτωμένο το γέλιο που θα κάναμε. Όπως κάποτε κάποιος Κύπριος είπε σε μια ψυχαγωγία, ένας φοιτητής ενθουσιάστηκε και λέει, φώναξε, έναν γυάλον, δηλαδή κάτι ακόμα. Και είπε, έναν γυάλον, δηλαδή ένα κι άλλο, δηλαδή και κάτι ακόμα. Γέλασαν όλοι. Αλλά είναι όμως χαριτωμένοι αυτοί. Και ακόμη σας είπα, διατηρεί στοιχεία της αρχαίας γλώσσας. Ακόμα μπορούμε να μιλάμε και να μαλώνουμε για άλλα πράγματα, για οργανώσεις. Θέλετε ακόμα, έχουμε ανταγωνισμούς. Θέλετε ακόμη και θρησκευτικές οργανώσεις. Α, είναι πολύ φοβερό. Δεν πρέπει να μαλώνουν οι άνθρωποι των θρησκευτικών οργανώσεων, ούτε ακόμα της μιας ενορίας με την άλλη ενορία, ούτε ακόμα η μια συνοικία με την άλλη συνοικία, ούτε ακόμη το ένα σχολείο με το άλλο σχολείο. Όλα αυτά, βλέπετε, είναι άκαρπες συζητήσεις που αναφέρονται σε ποικίλα θέματα και που δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να γεννούν μάχες και δυσαρέσκειες. Και εν κρίση αμαρτωλών, λέγει συνέχεια, το χωρίον μη σύνεδρε, συνέδρευε. Και σε δικαστικούς αγώνες των αμαρτωλών
Μην ανακατεύεσαι. Εάν ο πρώτος ψαλμός μακαρίζει τον άνθρωπο που ούτε πορεύτη εν βουλία σεβών και εν οδού αμαρτωλών ούτε έστη και επί καθέδρα λιμών ούτε κάθισεν, πόσο περισσότερο θα λέγαμε ευτυχής είναι εκείνος ο άνθρωπος που δεν θα μπερδευόταν ποτέ σε δικαστικούς αγώνες που επιτέλους δεν θα τον ενδιέφεραν άμεσα αυτόν. Έτσι αγαπητοί μου θα σας έλεγα να φοβόμαστε αυτούς τους δικαστικούς αγώνες, έστω και αν υποτεθεί ότι είναι ο άνθρωπος που θα υπερασπίζαμε έχει δίκιο. Και αφορά σε καλούς ανθρώπους ενδεχομένως, γιατί εκεί χρειάζονται μάρτυρες, χρειάζονται όρκοι, ξανά όρκοι και ξανά όρκοι, όταν κάποτε πρέπει να γίνεται κατάθεση και ξανά κατάθεση. Χρυποκάρδια, τρεχάματα, δικηγόροι, τούτα, εκείνα. Καταλαβαίνετε, είναι άσχημα πράγματα. Θέλετε ακόμη, αν παίρνουμε όρκους, στερούμεθα και τη Θεία Κοινωνία και αμαρτάνομαι. Προσέξτε, στερούμεθα και τη Θεία Κοινωνία. Και πολλές φορές, αν δώσουμε την μαρτυρία μας, τότε οι αντίδικοι πια ίσως δεν μας μιλούν ποτέ. Μας κόβουν ίσως για πάντα την καλημέρα. Θα μου πείτε, υπάρχουν πάρα πολλές ανάγκες κάποτε να πάμε στο δικαστήριο. Μπορώ να πάω κι εγώ. Δεν λέει κανείς μεγάλη κουβέντα. Σας είπα μόνο να αποφύγουμε, να προσέχουμε και τουλάχιστον να μην μπερδευόμαστε με ανθρώπους που έχουν βρώμικες υποθέσεις. Το ακούσατε? Βρώμικες υποθέσεις. Να προσέχουμε τουλάχιστον εκεί επουδενή λόγο θα μετέχουμε. Στις άλλες, αν μπορούμε να αποφύγουμε, καλό θα ήταν να αποφύγουμε, γιατί ξαναλέγω πάλι, και η Θεία Κοινωνία μας κόβεται, γιατί ο Θεός δεν θέλει τους όρκους καθ' οδήποτε τρόπο.